όχι με αρκετούς, αλλά με κάποιους από εσάς να επικοινωνήσω και ήταν πάντοτε ιδιαίτερη χαρά μου. Η συμμετοχή σας είναι πάρα πολύ μεγάλη και αυτό μας δίνει ιδιαίτερη χαρά για την εμπιστοσύνη που δείχνετε στον οργανισμό, στον ΔΑΤΑ. Ο σκοπός μας είναι η ενίσχυση της συνεργασίας μαζί σας και αυτός άλλωστε είναι και ο σημερινός μας στόχος αυτού του webinar. Δεν θα ήθελα να μακρηγορήσω περισσότερο, θα ξεκινήσω αμέσως την παρουσίαση με τους τίτλους, τους βασικούς τίτλους αυτών που έχω να σας παρουσιάσω. Θα ξεκινήσουμε με μια πολύ σύντομη παρουσίαση των βασικών σημείων που σας αφορούν, που έχουν να κάνουν σχέση με την καινούργια νομοθεσία των 4957 του 2022. Αμέσως μετά θα συνεχίσουμε με μια ενημέρωση για τα εθνικά μητρώα τα οποία έχουν θεσπιστεί με την καινούργια νομοθεσία. Θα παρουσιάσουμε το άρθρο 304 παράγραφος 4 του 4957, όπου είναι το κύριο θέμα της δικής μου παρουσίασης σήμερα και είναι κάτι το οποίο βλέπω ότι σας απασχολεί ιδιαίτερα από τα ερωτήματα που μας έχετε θέσει και μας θέτετε κατά καιρούς. Θα μιλήσουμε επίσης για τα συνήθη προβλήματα που εμφανίζονται στην εφαρμογή του άρθρου 304 και για τις λύσεις που έχουν και θα ολοκληρώσω την παρουσίαση με χρήσιμες πληροφορίες οι οποίες πιστεύω ότι θα μπορέσετε να τις αξιοποιήσετε. Λοιπόν, δεν θα σταθώ πολύ γιατί σας τα είπε ήδη η κυρία Αθανασοπούλου. Ο καινούριος νόμος, ο 4957 του 2022, έχει έναρξη ισχύως την 21η Ιουλίου του 2022. Ο προηγούμενος νόμος, ο 3328 του 2005, έχει καταργηθεί. Και για αυτόν τον λόγο, ό,τι γνωρίζατε παλαιότερα με βάση αυτόν τον νόμο, πλέον δεν ισχύουν. Θα ήθελα εδώ να σημειώσω ότι αμέσως μετά την ψήφιση του καινούριου νόμου, ο πρόεδρος του ΔΑΤΑΠ είχε στείλει ερμηνευτική εγκύκλιο σε όλα τα πανεπιστήμια ΑΕΗ της χώρας με αρκετή πληροφορία αμέσως που είχε να κάνει σχέση και με την εφαρμογή του άρθρου 304 και με τις βασικές αλλαγές του νόμου. Είχαμε στείλει παραδείγματα για τον υπολογισμό της βαθμολογικής αντιστοιχίας ξένων πτυχίων, όπως επίσης είχαμε στείλει και το αρχείο Excel, το οποίο χρησιμοποιεί ο οργανισμός για να υπολογίζει τη βαθμολογική αντιστοιχία. Σε περίπτωση που κάποιοι από εσάς δεν τα έχουν λάβει, παρακαλώ επικοινωνήστε μαζί μας για να σας τα αποστείλουμε εκ νέου. Λοιπόν, να δούμε αμέσως λοιπόν ποιες είναι οι σημαντικότερες αλλαγές του νέου νόμου. Ξεκινάμε με την απλοποίηση των διαδικασιών. Από τον Μάιο του 2019, πλέον οι αιτήσεις οι οποίες κατατίθεται για αναγνώριση γίνονται ηλεκτρονικά μέσω της πλατφόρμας ΔΑΤΑ. Ο πολίτης δηλαδή δεν χρειάζεται να μεταβεί από τον τόπο κατοικίας του στην Αθήνα ή στη Θεσσαλονίκη, όπου είναι τα γραφεία του ΔΑΤΑ. Επίσης, έχουμε δραστική μείωση της γραφειοκρατίας, αλλά εδώ να αναφέρω ότι με τον προηγούμενο νόμο, τον 3328, για την αναγνώριση ενός μεταπτυχιακού διπλώματος, ήταν απαραίτητες 6 υπογραφές, των οποίων οι 3 ήταν από καθηγητές πανεπιστημίου, οι οποίοι έπρεπε να μεταβούν στα γραφεία του ΔΟΑΤΑ διαζώσεις για να υπογράψουν. Αντιλαμβάνεστε και τη μεγάλη καθυστέρηση. Τώρα πλέον είναι μόνο 2. Έχουμε τεράστια μείωση παραβόλων. Εδώ να φέρω πάλι ένα παράδειγμα για την αναγνώριση ενός τίτλου της αλλοδαπής, που συνήθως χρειαζόταν και την συνεκτίμηση του μεταπτυχιακού του, γιατί αν ήταν διάρκειας 3 ετών, απαιτούνταν ένα παράβολο που υπερεύαινε τα 400 ευρώ. Σήμερα είναι 180. Και αυτό διότι υπάρχει η δυνατότητα αναγνώρισης του τίτλου, πρώτου κύκλου σπουδών, πτυχίου δηλαδή, με 180 εισιτιές 3 ετών σε διάρκεια. Και οι 2 θεμελιώδες αλλαγές του νέου νόμου είναι η θέσπιση των εθνικών μητρώων, θα εξηγήσουμε αμέσως, θα σας τα πούμε αμέσως παρακάτω, και η κατάργηση της ατομικής αναγνώρισης για οποιονδήποτε τίτλο που αφορούν
περιπτώσεις του άρθρου 304 παράγραφος 4 του 4957. Θα αρχίσουμε πρώτα να πούμε ποια είναι αυτά τα εθνικά μητρώα. Είναι το Εθνικό Μητρό Αναγνωρισμένων Ιδρυμάτων της Αλλοδαπής, το Εθνικό Μητρό Τύπων Τίτλων Σπουδών Αναγνωρισμένων Ιδρυμάτων της Αλλοδαπής και ένας κατάλογος αλλοδαπών ιδρυμάτων με συμφωνία δικαιώθησης. Θα σας εξηγήσουμε αμέσως παρακάτω τι είναι το καθένα. Το Εθνικό Μητρό Αναγνωρισμένων Ιδρυμάτων της Αλλοδαπής περιέχει πολλά περισσότερα από 4.000 και πλέον αναγνωρισμένα πανεπιστήμια του εξωτερικού που έχουν κριθεί με τον προηγούμενο νόμο αλλά και με τον ισχύοντα νόμο. Από αυτά, παρακαλώ, σημειώστε, είναι πολύ σημαντικό, 750 έχουν ενταχθεί στο Μητρό μετά από αιτήματα δικά σας. Είναι πολύ μεγάλος ο αριθμός. Να πω για την ιστορία ότι τον τελευταίο μήνα εισηγήθηκα προς το ΔΣ και έγινε δεκτό η έγκριση 50 περίπου και νέων πανεπιστημίων, από τα οποία τα 40 ήταν κατόπιν δικών σας αιτήσεων. Πού θα το βρείτε το Μητρό αυτό είναι δημοσιευμένο στην επίσημη ιστοσελίδα του ΔΟΑΤΑΠ, www.doatap.gr, στην ενότητα ενημέρωση. Και στο Μητρό αυτό, όπως σας εξήγησα, εντάσσονται συνεχώς νέα πανεπιστήμια. Τι σημαίνει ότι κάποιο πανεπιστήμιο είναι ενταγμένο στο Εθνικό Μητρό Αναγνωρισμένων Ιδρυμάτων της Αλλοδαπής? Σημαίνει, τώρα θα σας πω τα πολύ βασικά, δεν θα ήθελα να μπω σε λεπτομερείς, είναι αυτά τα οποία αξίζει να έχετε υπόψη σας. Ότι αναγνωρίζεται ως πανεπιστήμιο στη χώρα του. Δεύτερον, ότι έχει τη δυνατότητα να οργανώνει και να απονέμει τουλάχιστον πτυχίο ή μεταπτυχιακό ή διδακτορικό. Η διάρκεια για το πτυχίο να είναι τουλάχιστον 3 έτη, με αντιστοιχεία 180 ECTS, και 1 έτος με αντιστοιχεία 60 ECTS για το μεταπτυχιακό. Και οι σπουδαστές να έχουν τελειώσει τη δευτεροβάθμια εκπαίδευση, το Λύκειο. Άρα λοιπόν, όταν βλέπετε ένα πανεπιστήμιο το οποίο είναι ενταγμένο στο Εθνικό Μητρό, ισχύουν όλες αυτές οι προϋποθέσεις οι οποίες σας ανέφερα. Συνεχίζουμε με το Εθνικό Μητρό Τύπων Τίτλων. Λοιπόν, αυτό το Μητρό περιέχει αναγνωρισμένους τύπους τίτλων χωρών του εξωτερικού που έχουν κριθεί και αυτοί κατά το παρελθόν και με τον ισχύοντα νόμο. Τι σημαίνει τύπος τίτλων? Ας υποθέσουμε ότι έχουμε ένα πτυχίο βιολογίας, το οποίο έχει απονεμηθεί από κάποιο πανεπιστήμιο του Ηνωμένου Βασιλείου. Αυτός ο τίτλος, κατά πάσα πιθανότητα, η ονομασία του θα ήταν Bachelor of Science Honors in Biology. Ο τύπος τίτλου είναι το Bachelor of Science Honors και όχι το in Biology. Δηλαδή, στο Μητρό μας δεν θα βρείτε αντικείμενα σπουδών, αλλά ονομασίες τίτλων. Επίσης, όπως και το προηγούμενο Εθνικό Μητρό, έτσι και αυτό είναι δημοσιευμένο στην επίσημη ιστοσελίδα του ΔΟΑΤΑΠ, στην ενότητα πάλι ενημέρωση. Στο Μητρό αυτό εντάσσονται συνεχώς νέοι τίτλοι σπουδών. Τι σημαίνει ότι ένας τίτλος είναι ενταγμένος στο Εθνικό Μητρό Τύπων Τίτλων? Σημαίνει, σε περίπτωση όπου έχουμε βασικό πτυχίο, ότι η διάρκεια του είναι τουλάχιστον 3 έτη με αντιστοιχεία 180 ECTS και ο κάτοχος αυτού του πτυχίου στο εξωτερικό έχει πρόσβαση σε μεταπτυχιακό ή διδακτορικό. Για ένα μεταπτυχιακό σημαίνει ότι έχει τουλάχιστον διάρκεια σπουδών 1 έτος με αντιστοιχεία 60 ECTS και για τα διδακτορικά η διάρκεια και η φοιτηση σπουδών είναι τουλάχιστον 2 έτη. Πάμε και στο επόμενο, το οποίο δεν είναι ακριβώς Εθνικό Μητρό, ένας κατάλογος αλλοδαπών ιδρυμάτων με συμφωνία δικαιώθησης. Τι είναι αυτό? Αυτό είναι πανεπιστήμια του εξωτερικού, τα οποία μπορεί να είναι και αναγνωρισμένα και που έχουν συνάψει συμφωνίες με ιδιωτικούς φορείς στην Ελλάδα για να οργανώνουν και να προσφέρουν προγράμματα σπουδών. Είναι ένας κατάλογος μάλλον με σχετικά, ας το πούμε, αρνητικό πρόσημο και θα δούμε στη συνέχεια πώς θα πρέπει να το χρησιμοποιήσουμε. Όπως είπε και ο πρόεδρος στην εισαγωγή του, στην ομιλία του, η μεγάλη τομή αυτή του νόμου είναι η κατάργηση της ατομικής αναγνώρισης για μια σειρά περιπτώσεων που αναφέρονται στο άρθρο
304 του 4957, ο οποίος συμπληρώθηκε με το νόμο 5029 στο άρθρο 36. Ποιες είναι αυτές οι περιπτώσεις? Θα σας τις πούμε αμέσως. Ο πιο συνηθισμένος είναι για την αποδοχή αίτηση και για την εγγραφή σε μεταπτυχιακό ή διδακτορικό, για την πρόσληψη μέλους ΔΕΠ, ειδικού εκπαιδευτικού προσωπικού και μια σειρά άλλων περιπτώσεων εκεί, τις οποίες μπορείτε να δείτε και να διαβάσετε, για την πρόσληψη σε θέση ερευνητή ή ειδικού λειτουργικού επιστήμονα, ΕΛΕ, για θέση ΣΕΠ στο Ελληνικό Ανοιχτό Πανεπιστήμιο, για μεταδιδακτορικό, για postdoc, για την πρόσληψη εκπαιδευτικού, ερευνητικού και επιστημονικού προσωπικού σε κάθε είδους έργα και τέλος για συμμετοχή σε κατατακτήριες εξετάσεις. Διαπιστώνετε λοιπόν ότι είναι λίγο πολύ στην μεγαλύτερη γκάμα σχεδόν σε όλη των εργασιών σας. Λοιπόν, πώς γίνεται, αυτό είναι και το βασικό, πώς γίνεται η διαδικασία ελέγχου από εσάς? Γίνεται με 3 απλά βήματα. Ας υποθέσουμε λοιπόν ότι έχει βγει η προκήρυξη η δική σας για ένα μεταπτυχιακό, για ένα διδακτορικό, για οτιδήποτε που αναφέραμε μόλις πριν και έχετε έναν υποψήφιο κάτοχο τίτλου βασικού μεταπτυχιακού ή διδακτορικού από το Πανεπιστήμιο Α, το ονομάζουμε έτσι της Αλλοδαπής, μπορεί να είναι οποιασδήποτε χώρας, και καταθέτει λοιπόν αίτηση ενδιαφέροντος. Τα βήματα που πρέπει να ακολουθήσετε πάντα, είτε πρόκειται για να κάνετε κάποιον δεκτό σε ένα μεταπτυχιακό πρόγραμμα, είτε πρόκειται για να γίνει κάποιος δεκτός ως μέλος ΔΕΠ ή για οτιδήποτε άλλο, τα βήματα αυτά, τα 3 βήματα, είναι πάντα τα ίδια. Και ποια είναι αυτά? Ελέγχουμε πρώτον εάν το Πανεπιστήμιο Α είναι ενταγμένο στο Εθνικό Μητρό Αναγνωρισμένων Ιδρυμάτων της Αλλοδαπής. Μόλις μεταβείτε στην ιστοσελίδα μας, εμείς έχουμε, στο Μητρό αυτό έχουμε βάλει τα πανεπιστήμια με αλφαβητική σειρά χωρών. Ξεκινάει, Ανδώρα, Αυστραλία, διάφορες χώρες, πηγαίνει μετά στο B, έτσι κλπ. Ελέγχεται λοιπόν εκεί εάν απλά το πανεπιστήμιο βρίσκεται μέσα στη λίστα. Το δεύτερο βήμα. Έλεγχος εάν ο τίτλος είναι ενταγμένος στο Εθνικό Μητρό Τύπων Τίτλων Αναγνωρισμένων Ιδρυμάτων της Αλλοδαπής. Πάλι με τον ίδιο τρόπο ελέγχεται να δείτε εάν απλά εμπεριέχεται μέσα στη λίστα αυτή την οποία έχουμε για εσάς. Και το τρίτο βήμα, έλεγχος εάν το Πανεπιστήμιο Α περιλαμβάνεται στα πανεπιστήμια του καταλόγου αλλοδαπών ιδρυμάτων με συμφωνία δικαιώθησης. Δεν είναι όλα, είναι πολύ λιγότερα. Λοιπόν, τι λοιπόν μπορεί να προκύψει κατά τον έλεγχό σας? Έχουμε εδώ διάφορες περιπτώσεις. Στην πρώτη περίπτωση, το Πανεπιστήμιο Α εντάσσεται στο Εθνικό Μητρό Αναγνωρισμένων Ιδρυμάτων της Αλλοδαπής. Ο τύπος τίτλου επίσης εντάσσεται στο Εθνικό Μητρό Τίτλων Αναγνωρισμένων Ιδρυμάτων της Αλλοδαπής. Και το Πανεπιστήμιο Α δεν περιλαμβάνεται στον κατάλογο αλλοδαπών ιδρυμάτων με συμφωνία δικαιώθησης. Σας εύχομαι πάντα να έχετε όλες τις περιπτώσεις να είναι έτσι. Είναι η πιο απλή περίπτωση και είναι κάτι το οποίο δεν έχει κάτι ιδιαίτερο να κάνει. Σε αυτή την περίπτωση λοιπόν, η αίτηση του υποψηφίου γίνεται καταρχήν δεκτή για περαιτέρω αξιολόγηση. Αυτό θα σας το λέμε πάντα, διότι είναι διαφορετικό το να έχει πρόσβαση κάποιος στο μεταπτυχιακό ή στο διδακτορικό του, και είναι σε διδακτορικό πρόγραμμα, και είναι εντελώς διαφορετικό να τον κάνετε δεκτό. Και αυτό γιατί? Είχαμε μία ερώτηση όπου ρωτάτε ότι το δικό μας πτυχίο είναι 5 ετούς διάρκειας, Integrated Master, και γιατί να δεχτώ κάποιον ο οποίος έχει πτυχίο 3 ετούς διάρκειας? Η απάντηση σε αυτό είναι ότι αυτό που σας λέμε τώρα εδώ, ότι γίνεται καταρχήν δεκτή, δηλαδή ότι εφόσον πληρούνται όλες αυτές οι προϋποθέσεις που αναφέρουμε σε αυτή την περίπτωση, μπορείτε να τον κάνετε, να γίνει καταρχήν δεκτή, αλλά δεν σημαίνει ότι θα τον κάνετε και δεκτό τελικά, θα γίνει δεκτή η αίτησή του, ναι, για το μεταπτυχιακό. Γιατί? Για πολλούς και διαφόρους λόγους. Συνάφεια σπουδών, βαθμολογική αντιστοιχεία, μπορεί να μην έχει εξειδικευμένες γνώσεις τις οποίες ζητάτε, αλλά καταρχήν έχει τη δυνατότητα, έτσι, αυτό που λέμε ως access
προς το πρόγραμμα, αλλά όχι αυτό που λέμε πάλι στα αγγλικά admission. Αυτή λοιπόν είναι η πρώτη περίπτωση. Συνεχίζουμε στη δεύτερη περίπτωση, όπου εδώ μάλλον είναι η πιο συνηθισμένη περίπτωση. Δηλαδή, το Πανεπιστήμιο Α δεν εντάσσεται στο Εθνικό Μητρό Αναγνωρισμένων Ιδρυμάτων της Αλλοδαπής, ο τύπος τίτλου εντάσσεται στο Εθνικό Μητρό και επίσης το Πανεπιστήμιο δεν περιλαμβάνεται στον κατάλογο αλλοδαπών ιδρυμάτων με συμφωνία δικαιόχρησης. Λοιπόν, τι γίνεται σε αυτή την περίπτωση? Δεν απορρίπτουμε την αίτηση του ενδιαφερομένου. Το ότι δεν εντάσσεται το πανεπιστήμιό του στο Εθνικό Μητρό δεν σημαίνει ότι κατά ανάγκη δεν αναγνωρίζεται. Απλά η πιο συνηθισμένη απάντηση σε αυτή την περίπτωση είναι το ότι δεν είχαμε ποτέ την ευκαιρία να εξετάσουμε κάποιο τίτλο από το συγκεκριμένο πανεπιστήμιο. Τι γίνεται λοιπόν σε αυτή την περίπτωση? Η Γραμματεία απευθύνει αίτημα προς τον ΔΟΑΤΑΠ, το βλέπετε το email, στο protocol@doatap.gr, με το απλό ερώτημα εάν το συγκεκριμένο πανεπιστήμιο, το Πανεπιστήμιο Α, δύναται να ενταχθεί στο Εθνικό Μητρό Αναγνωρισμένων Ιδρυμάτων της Αλλοδαπής. Ο οργανισμός θα σας απαντήσει σχετικά. Ο μέσος όρος περίπου απάντησης είναι περίπου στις 3 με 4 εβδομάδες. Αυτό σας το λέω διότι η διαδικασία σε εμάς εδώ απαιτεί την ανακοίνωση του Ιδρύματος και στο Διοικητικό Συμβούλιο, το οποίο εγκρίνει και την ένταξη του συγκεκριμένου πανεπιστημίου στο Μητρό μας. Διοικητικά συμβούλια στον οργανισμό γίνονται συνήθως 2 φορές το μήνα, ανά 15ήμερο. Οπότε καταλαβαίνετε ότι δεν είναι μια καθημερινή διαδικασία και γι' αυτόν τον λόγο θέλει κάποιον σχετικό χρόνο, αλλά σε κάθε περίπτωση δεν υπερβαίνουμε τις 3 με 4 εβδομάδες. Ενημερώνεστε και προχωράτε. Εάν λοιπόν το Πανεπιστήμιο δύναται να ενταχθεί, κάνετε καταρχήν δεκτή την αίτηση του υποψηφίου και την αξιολογείτε περαιτέρω. Πάμε στην τρίτη περίπτωση. Λοιπόν, εδώ είναι παρόμοια, απλά το Πανεπιστήμιο Α εντάσσεται στο Εθνικό Μητρό, αλλά δεν εντάσσεται ο τύπος τίτλου. Όπως και το Πανεπιστήμιο επίσης Α δεν περιλαμβάνεται, όπως είπαμε, στον κατάλογο ιδρυμάτων με συμφωνία δικαιόχρησης. Τι γίνεται σε αυτή τη διαδικασία? Η ίδια διαδικασία πάλι. Σε αυτή την περίπτωση η ίδια διαδικασία, με συγχωρείτε. Λοιπόν, απευθύνεται πάλι ερώτημα προς τον ΔΟΑΤΑΠ αν ο τύπος τίτλου δύναται να ενταχθεί στο Εθνικό Μητρό τύπων τίτλων. Έτσι. Λοιπόν, πριν πάω στην τέταρτη περίπτωση, υπάρχει περίπτωση να υπάρχει και μια άλλη, όπου ούτε το Πανεπιστήμιο Α να εντάσσεται, ούτε ο τύπος τίτλου να εντάσσεται. Συνέβη και αυτό πριν περίπου 10 μέρες, στο ΔΣ εγκρίναμε ίδρυμα και τύπους τίτλων από τη Σιέρα Λεόνε. Σας φέρνω ένα παράδειγμα, όπου ήταν χώρα η οποία δεν είχε τύχει ποτέ να εξετάσουμε κατά το παρελθόν. Μετά από δικό σας αίτημα. Από αίτημα ελληνικού τμήματος. Λοιπόν, η τέταρτη περίπτωση και τελευταία. Από τον έλεγχο λοιπόν προκύπτουν τα εξής. Ότι το Πανεπιστήμιο εντάσσεται στο Εθνικό Μητρό Αναγνωρισμένων Ιδρυμάτων, ο τύπος τίτλου επίσης εντάσσεται στο Εθνικό Μητρό τίτλων Ιδρυμάτων της Αλλοδαπής, αλλά το Πανεπιστήμιο Α επίσης περιλαμβάνεται σε αυτόν τον κατάλογο αλλοδαπών ιδρυμάτων με συμφωνία δικαιόχρησης. Τι γίνεται λοιπόν σε αυτή την περίπτωση? Σε αυτή την περίπτωση, βάσει του νόμου, η Γραμματεία οφείλει να ζητήσει από το Πανεπιστήμιο μία βεβαίωση για τον τόπο πραγματοποίησης των σπουδών. Δηλαδή, εάν οι σπουδές έγιναν στην Ελλάδα ή στο εξωτερικό, στην έδρα του Πανεπιστημίου. Εάν χρειαστείτε βοήθεια με τη διατύπωση ή με κάτι άλλο που έχει σχέση με αυτό, τότε πολύ ευχαρίστως να σας βοηθήσουμε και να σας στείλουμε και δικά μας templates για το πώς γίνεται η ερώτηση. Εάν οι σπουδές έχουν πραγματοποιηθεί στην έδρα του Πανεπιστημίου, τότε η αίτηση γίνεται καταρχήν δεκτή, όπως σας έχουμε πει, για περαιτέρω αξιολόγηση. Εάν όμως στο σύνολο ή μέρος των σπουδών τους έχει γίνει στην Ελλάδα, τότε η αίτηση πρέπει να απορριφθεί. Λοιπόν, συνεχίζουμε, πλησιάζω προς το τέλος της παρουσίασης με τις χρήσιμες πληροφορίες τις οποίες σας είπα. Όταν δέχεστε τα αιτήματα
υποψηφίων όπου οι τίτλοι τους είναι από το εξωτερικό, καλό είναι να συνοδεύονται από τους τίτλους σπουδών τους, τα πιστοποιητικά μαθημάτων τους και ένα consent form, είναι ένα έντυπο συγκατάθεσης, το οποίο τι είναι αυτό, το υπογράφουν οι ίδιοι και σας δίνουν τη συγκατάθεσή τους, έτσι ώστε αν χρειαστεί να ρωτήσετε τα ιδρύματα για το ερώτημα της περίπτωσης 4 που είπαμε για τα πανεπιστήμια που έχουν υπογράψει ιδιωτικές συμφωνίες με κολέγια στην Ελλάδα. Τώρα, το επόμενο είναι κάτι το οποίο το έχετε ρωτήσει αρκετοί. Έχει να κάνει σχέση με τους τρόπους τεκμηρίωσης και γνησιότητας των εγγράφων. Αυτό πώς γίνεται? Αυτά πρέπει να φέρουν την σφραγίδα αποστήλη της σφραγίδας της Χάγης ή εναλλακτικά, εάν ο ετών δεν μπορεί να το κάνει αυτό, γιατί η σφραγίδα πρέπει να μπει στη χώρα όπου έχουν γίνει σπουδές, δηλαδή κάποιος που έχει σπουδάσει στη Γαλλία, για να σφραγίσει τα χαρτιά του, θα πρέπει να μεταβεί στη Γαλλία στις αντίστοιχες υπηρεσίες. Αν λοιπόν αυτό δεν είναι εφικτό, τότε ο ετών οφείλει να ενημερώσει το πανεπιστήμιό του, το οποίο θα αποστείλει τα έγγραφα αυτά για αντιπαραβολή στο email που θα τους υποδείξετε. Στο δικό σας mail που θα τους υποδείξετε. Τώρα, στα αιτήματά σας προς τον ΔΟΑΤΑ, οι περιπτώσεις 2 και 3 οι οποίες αναφέραμε πριν, θα πρέπει να συνοδεύονται από τον τίτλο σπουδών και το πιστοποιητικό μαθημάτων. Εμείς δεν τα χρειαζόμαστε θεωρημένα, αλλά χρειαζόμαστε την πληροφορία για να μπορούμε να σας δώσουμε κι εμείς την απάντηση την οποία χρειάζεστε. Επίσης, εδώ τώρα θα ήθελα λίγο να σταθώ. Λοιπόν, έχετε αρκετοί σε ερωτήματά σας γράψει ότι έχετε αναλάβει το κομμάτι της αναγνώρισης. Σας έχουμε δώσει κομμάτι της αναγνώρισης. Αυτό δεν ισχύει, διότι καταρχήν δεν πρέπει σε καμία περίπτωση να χορηγήσετε στους υποψηφίους σας βεβαιώσεις ή πράξεις αναγνώρισης. Εάν κάποιος από τους υποψηφίους σας επιμένει στο να λάβει αναγνώριση πέραν του άρθρου 304, τότε θα πρέπει να τον κατευθύνετε, να του απαντήσετε ότι ο αρμόδιος οργανισμός είναι ο ΔΟΑΤΑΠ. Επίσης, θα το δεχόμουν και αυτό, αλλά είδατε ότι είμαστε εδώ για να σας βοηθήσουμε και σε αυτό το κομμάτι, στο να δούμε δηλαδή εάν τα ιδρύματα, οι τύποι τίτλων είναι ενταγμένα στα μητρώα μας. Και κάνουμε και εμείς μαζί με εσάς την έρευνα, μάλλον όχι μαζί, την κάνουμε εμείς την έρευνα για εσάς. Και τελειώνοντας, για τη βαθμολογική αντιστοιχεία, ενδεχομένως να χρειαστεί. Από ό,τι είδαμε από τα ερωτηματολόγια, μόνο ένα πολύ μικρό ποσοστό από εσάς το να τους απασχολεί η βαθμολογική αντιστοιχεία ενός τίτλου της αλλοδαπής. Οι περισσότεροι δεν το χρειάζεστε και άλλωστε η βαθμολογική αντιστοιχεία θα μπορούσε να είναι από μόνη της το θέμα ενός διαφορετικού webinar, γιατί δεν υπάρχει ενιαίος τρόπος υπολογισμού της βαθμολογικής αντιστοιχείας και κάθε χώρα χρησιμοποιεί διαφορετική αξιολογική κλίμακα. Επίσης, για τον υπολογισμό της βαθμολογικής αντιστοιχείας μπορείτε να κάνετε χρήση του αρχείου Excel που σας έχει σταλεί από τον ΔΟΑΤΑ και όπως επίσης μαζί με οδηγίες. Αν κάποιοι όμως χρειάζεστε βοήθεια σε αυτό, είμαστε στη διάθεσή σας. Σας έδωσε πριν τα τηλέφωνα και το email η κυρία Θανασοπούλου για να σας βοηθήσουμε. Λοιπόν, η ιστοσελίδα μας, το τηλεφωνικό μας κέντρο και η πλατφόρμα μας είναι στην τελευταία σελίδα. Εδώ είναι και το κτίριο στο οποίο βρισκόμαστε στην Αγίου Κωνσταντίνου, δεξιά η φωτογραφία. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συμμετοχή σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.